Φίλες και φίλοι, καλώς ορίσατε στο κανάλι Manga Spoiler, όπου από εδώ θα ενημερώνεστε καθημερινά για τα πιο ανατρεπτικά spoiler. Τα αίματα θα ανάψουν στα ορεινά της Κρήτης και τα όπλα θα βγουν στην Άνω Ποριά με στόχο να βγει από την μέση ο Παύλος Βρουλάκης μετά από εντολή της Καλλιόπης. Τι θα συμβεί όμως και πόσο θα κινδυνεύσει η ζωή του Αστέρη πάνω στη συμπλοκή αυτή, η Καλλιόπη δίνει εντολή εξόντωσης για τον Παύλο Βρουλάκη. Τα ξαδέρφια ο Νικολής και ο Δημητρός έχουν ήδη στο μυαλό τους το σχέδιο και το μόνο που μένει είναι να κλείσουν ένα ραντεβού με τον Παύλο, λέγοντας του πώς πρέπει να συναντηθούν για να μιλήσουν για την βεντέτα και πώς μπορούν να λύσουν τις διαφορές τους. Ο Παύλος δέχεται να τους συναντήσει και φτάνει στο σημείο της συνάντησης βλέποντας τους δύο άνδρες οπλισμένους. Λίγο πριν γίνει το κακό εμφανίζονται ο Μαθιός και ο Αστέρης, με τον δεύτερο να ορμά πάνω στον οπλισμένο άνδρα. Ένας πυροβολισμός ακούγεται και όλοι μένουν κάγκελο. Ευτυχώς όμως ο Αστέρης δεν τραυματίζεται με αποτέλεσμα να μην χυθεί αίμα. Ο Παύλος αμέσως μετά ευχαριστεί τον Σταματάκη για όσα έκανε για εκείνον. Εάν μας βλέπετε για πρώτη φορά, έχετε τη δυνατότητα να κάνετε μια δωρεάν εγγραφή, να ενεργοποιήσετε και το καμπανάκι, για να λαμβάνετε ειδοποιήσεις για τα νέα βίντεό μας. Σύντομα κοντά σας!